την 24η του μηνός, κλείσμα προεισαγωγικό, προπαρασκευαστικό και μαλακτικό, για να μαλακώσει, να διαβρέψει και να δροσίσει τα έντερα του κυρίου. Αυτό που με ξετρελαίνει στον κύριο Φλεράνο, τον προσωπικό μου φαρμακοποιό, είναι η ευγένειά του. Όταν μιλάει και όταν γράφει τους λογαριασμούς. Τα έντερα του κυρίου, 30. Βέβαια, πολύ καλή η φινέτσα, κύριε Φλεράνο, αλλά θέλει και λογική. Να μην ληστεύουμε τον ασθενή, 30 σόλια για ένα κλείσμα. Και σας το έχω ξαναπεί. Σε άλλους λογαριασμούς, το κλείσμα το χρεώνεται 20. Και όταν εσείς φαρμακοποιείτε 20, εννοείται 10. Άρα, 10. Επιπλέον, την ίδια ημέρα, το κυρίως κλείσμα, πλήρες, καθολικό και καθετικό, σε διπλή δόση, με ρεβένιο, ροδόμενο και τα λοιπά συστατικά που αναφέρονται αναλυτικά στη συγκεκριμένη συνταγή, για να αποκλίνει και καθαρίσει εντελώς το υπογάστρο του κυρίου. 30 σόλια. Συγγνώμη, αλλά και γι' αυτό 10 θα πάει. Επιπλέον, το βράδυ της ίδιας ημερομηνίας, σιρόπι μαλακτικό για το ύπαρ και ταυτόχρονα, ελαφρώς ναρκωτικό και επαρκώς υπνοτικό κατάλληλο για την νυχτερινή ηρεμία του κυρίου. 35. Σε αυτό δεν έχω παράπονο, θυμήθηκα σαν πουλάκι. Τι θα πάρεις, κύριε Φλεράνο, θα πάρεις... ναι, 17,5 σόλια. Πολλά σου είναι. Τώρα που το σκέφτομαι, και όταν μου είχε πρωτοβγεί το ψεύδισμα και πήγα στον οδοντίατρο για να κοιτάξει τα δόντια μου, μου είπε πως δεν υπήρχε καμία γιατριά γι' αυτό. Γι' αυτό σας λέω, είμαι πολύ άρρωστος. Τέλος πάντων, άρα έχουμε αυτό το μήνα 63 φράγκα και 4 σόλια. Και έκανα 12 κλείσματα. Συν 3 συνταγές με σκονάκια και υγρά κατά πόσεως. Ενώ το προηγούμενο μήνα 14 κλείσματα. 2 λιγότερα το μήνα. Συνταγές 3 λιγότερες. Άρα έχουμε από το προηγούμενο μήνα μείον 2 κλείσματα και μείον 3 συνταγές, αλλά 24 φράγκα παραπάνω στα έξω. Πρέπει να φωνάξω τον κύριο Πληγόνα αμέσως να τακτοποιήσει αυτό το θέμα. Τουανέ, έλα μάζεψε αυτά από εδώ. Μπα, αυτό δεν χτυπάει μετά. Ντίταν, ελάτε μαζέψτε αυτά από εδώ, τι θα γίνει. Πού διάλεξε, Τουανέ, Ντίταν. Με έχουνε καταλήψει. Δεν υπάρχει κανένας τρόπος να τους κρατήσω κοντά μου. Ντίταν, σκύλα κάθαρμα! Τι σας έχετε την υπομονησία! Γυρίζετε, γυρίζετε! Έχετε τις νικήματες στο παραθυρόπουλο! Με έχεις αφήσει εδώ μόνο μου! Άντε και μαγάκι! Τόση ώρα και σε φωνάζω! Με έχεις παρατήσει μόνο μου! Καλά δεν βλέπετε τι έπαθε και πομήνα! Κι εγώ έπαθα θαλάσσιο πολιτικών χρονών που σε φωνάζω τόση ώρα. Ξέρεις βρεσίχα με τη σιρόπια πρέπει να πάρω για να ξανανοίξει η φωνή μου. Εσείς πάθετε αυτό που πάθετε! Εγώ από τη κουτούλη στο κεφάλι, πατσίσαμε! Τι λες με παλιωτόμαρο? Μην με ξαναπείτε γιατί θα αρχίσω πάντα να τσιρίζω! Με έχεις παρατήσει εδώ μόνο μου! Τόση ώρα και σε φωνάζω! Σκάτσε πια! Άσε με να ευχαριστώ για λίγο το βρίσιμό μου! Καλά, βρίσαμε! Ορίστε, βρίσαμε, να δω τι καταλάβετε! Μα όλο με κόβεις! Γιατί δηλαδή να προσθήκετε εσείς το βρίσιμό σας και εγώ να μην ευχαριστήσω το κλάμα μου? Το σωστό είναι ο καθένας να ευχαριστεί το δικό του. Τέλος με αυτά. Για μάζεψα αυτά από εδώ. Το σημερινό μου κλείσμα πήγε καλά. Ποιο! Το κλείσμα απέβαλα όσοι πολύ έπρεπε. Πού να ξέρω εγώ, κύριε, αυτή είναι με τα κύριο δικό.
όμως εγώ? Είμαι ολιθιά, πατέρα. Περίμενε. Πρέπει να υπακούσω σε μια επιταγή της φύσεως. Ένα μικρό ξελάφρονο και έρχομαι. Για λίγη ώρα, γιατί σας σας τρέχω. Απορώ, με τα παρακόψω στον πόνο. Πώς προλαβαίνετε στα ιδιαίτερα. Του ναι. Τι, Για κοίταμε. να σας κοιτάξω. Σας κοίταξα. Του ναι. Αυτό το είπαμε. Άλλο, παρακάτω. Δεν υποπτεύεσαι καθόλου για ποιο πράγμα θέλω να σου μιλήσω. Όχι και πράγμα αυτός ο πέδαρος. Πλάσμα να του πείτε, να συνεννοηθούμε. Αλλά δεν το υποπτεύομαι. Το ξέρω. Και το έχω βαρεθεί. Μία εβδομάδα όλο γι' αυτό μιλάμε. Μόλις πάμε να αλλάξουμε θέμα, να τα λέμε εσείς στο πάτωμα. Και αφού δεν ξέρεις την αδυναμία μου, γιατί με αφήνεις εμένα να ξεκινάω πάντα πρώτη τη συζήτηση. Γιατί δεν αρχίσεις εσύ ποτέ πρώτο το θέμα. Γιατί δεν προλαβαίνει. Πάνω να ανοίξει το στόμα μου και τσουπ, μου το σερβίρετε. Τι να κάνω τώρα, Νέτη μου, το μυαλό μου είναι συνέχεια εκεί. Και βρίσκω αφορμές να σου ανοίγω την καρδιά μου. Πες μου όμως, μήπως δεν πρέπει να τρέφω τέτοια αισθήματα για έναν άντρα. Όχι βέβαια. Και μήπως δεν πρέπει να παραδίδομαι σε τόσο γλυκές σκέψεις. Γιατί να μην πρέπει. Αλλά προτιμούσες πιο αδιάφορη στις τρυφερές εκδηλώσεις του ναυτικού του πάθους για μένα. Θεός φυλάξει. Δεν βρίσκεις κι εσύ πως ο τρόπος που όρμησε να με υπερασπιστεί, χωρίς καν να με ξέρει και να μου είχε μιλήσει άσχημα εκτός του αδίκως, δείχνει άνθρωπο ανώτερο. Ανώτερο. Και ακόμα παραπάνω. Και πως κανείς άλλος δεν θα μπορούσε να βρεθεί τόσο γενναία. Αποκλείεται. Τι με μεγαλύτερη ευγένεια. Αυτό για να αποκλείεται. Δεν βρίσκεις κι εσύ πως είναι αρκετά ευπαρουσίαστος. Παρουσίαστος. Και πως έχει παράστημα εντυπωσιακό. Στικτός. Σαν πάντα. Και πως τα λόγια του πράξης προτούν κάτι αριστοκρατικό. Αριστοκρατικό και μπάλ. Και πως κανείς άλλος δεν μου μιλάει τόσο παθιασμένα. Κανείς όμως. Και πως είναι σχεδόν το μήνυμα να είμαστε μην να βρισκόμαστε και να γινόμαστε τον έρωτα που μας υπογορεύουν ουρανοί. Αυτό θα σας έλεγα κι εγώ. Πες μου όμως, καλή μου Πανέτη, πιστεύεις ότι με αγαπάει όσο μου λέει. Α, αυτά τα πράγματα πρέπει να τα βλέπουμε με μεγάλη επιφυλακτικότητα. Οι αληθινοί έρωτες μοιάζουν πολύ με τους ψεύτικους. Έχω δει άντρες εγώ να λένε ψέματα με τέτοια φυσικότητα που θα το ζήλευε ο καλύτερος θεατρίνος. Αυτό τώρα γιατί τα λες, πιστεύεις ότι λέει ό,τι λέει, με τον τρόπο που το λέει και δεν είναι αλήθεια. Αυτό θα το μάθουμε πολύ σύντομα. Στου γραμματευτές έτοιμο συζητήσει γάμο. Αυτή είναι η καλύτερη απόδειξη. Του Ανέτα, άμα με έχει ξεγελάσει, δεν θα πιστευτώ ποτέ ξανά κανέναν άντρα. Έρχεται ο πατέρας σας. Όπως σου έλεγα τώρα, έχω κάτι σημαντικό να σου πω. Σε ζητήσαμε σε γάμο και γελάσες. Βέβαια, η λέξη γάμος πάντα φέρνει χαρά στο νέο κορίτσι. Από ό,τι βλέπω, περιττό να σε ρωτήσω αν συμφωνείς με αυτό το γάμο. Πατέρα, χρέας ποιητικής επιθυμία. Χαίρομαι που έχω μια τόσο ευγνώμη κόρη. Και τελικώς που σέβεσαι και που σε ζήτησαν. Και πριν να σου πω πως η γυναίκα μου και η αλήθεια σου χρόνια μου τρώνε παιδιά να κλείσω και εσένα και την μικρή σπαδευτή του πεζόνι στο μοναστήρι. Ναι, η γυναίκα ξέρει τι κάνει. Και με αυτό το γάμο καθόλου δεν συμφώνησα, αλλά για άλλη μια φορά την απέριψα και την αγνώρισα. Αχ, πατέρα, σας ευγνωμονώ που την αγνοήσετε. Μέχρι και εγώ σας αναγνωρίζω το πιο λογικό πράγμα που έχετε κάνει στη ζωή σας. Το νέο δεν τον έχω γνωρίσει ακόμα, αλλά έχω μάθει πως θα είναι ευχαριστημένο. Και εσύ και εγώ. Πατέρα, είμαι σίγουρη ότι σας αρέσει πολύ. Γιατί εσύ τον ξέρεις? Τώρα που συμφωνήσατε κι εσείς, μπορώ και εγώ να σας ανοίξω την καρδιά μου. Δεν σας κρύβω πως συνδεθήκαμε πια πριν μία εβδομάδα. Και πιστεύω πως η συμπάθεια που νιώσω έτσι για τον άλλον τον έκανε να έχει προσεγγίσει. Αυτό δεν το είπα. Αλλά τόσο το καλύτερο που ήθελε έτσι τα πράγματα. Πάντως έμαθα πως είναι ψηλός και καλοφτιαγμένος. Ναι, πατέρα. Με ωραίο παράσημα. Εντυπωσιακό. Ευχάριστος. Πολύ. Και όμορφος. Ακόμα παραπάνω. Τίμιος. Τιμιότατος. Πρόμιμος και από καλή οικογένεια. Ναι, πατέρα. Μιλάει και ξέρεις γλώσσες. Και θεωρητικά και ελεκτρικά. Αυτό δεν πρόλαβα να το μάθω.
σε 3 μέρες παίρνει και την άδεια του γιατρού. Τι μου πείτε? Ούτε αυτό πρόλαβες να το μάθεις. Όχι. Εσάς ποιος σας τα είπε όλα αυτά? Ο κύριος Πυργών. Ο κύριος Πυργών. Ναι, ο ανιψιός του είναι. Είναι ο Κλεάν, ανιψιός του κύριου Πυργών. Ποιος, Κλεάν? Μιλάμε για τον νέο που ήρθε να συζητήσει. Ναι. Που είναι ανιψιός του κύριου Πυργών. Γιος του αδερφού της γυναίκας του, του διαφορής. Το όνομα του νεαρού είναι, κάτσε να πεις, Τόμα και όχι Κλεάν. Ο γάμος πραγματίστηκε σήμερα το πρωί. Μιλούσαμε ο κύριος Πυργών, ο κύριος Κλεάν και εγώ. Μα καλά, γιατί τέτοια κατάπτυξη? Πατέρα σας, για άλλο που μιλούσατε και εγώ άλλον είχα στο μυαλό μου. Καλέ κύριε, τι βλακεία πήγατε και κάνετε πάλι. Πήγατε και δώσατε την κόρη σας σε πρωτοπάτο γιατρό. Ναι, την έδωσα. Και σε δεν σου παίρνει κανένας λόγος. Ο Χριστός του Πανέ, ηρεμήστε καλέ. Μόλις πάω να μιλήσω, αρχίστε και με βρίζετε. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε με ψυχραιμία. Και πρώτα, δεν σας εψυχείπατε, ναι, σε ένα τέτοιο γάμο έχετε κανένα σοβαρό λόγο. Έχω λόγο του σοβαρό. Και άρρωστος είμαι και κάθε τόσο προστρέφεται από κάτι καινούργιο. Ξέρεις πόσο σημαντικό θα είναι για μένα να έχω στην οικογένειά μου γιατρούς, φάρμακα, ματέρες. Σπουδαίο για σας, αλλά και γι' αυτό πρέπει να μιλήσουμε ήρεμα. Κύριε, με το χέρι στην καρδιά, είστε άρρωστος. Το εμάς θα ρωτάς σε μένα να είμαι άρρωστος. Δεν με βλέπεις. Είμαι πολύ άρρωστος. Ωραία κύριε, είστε άρρωστος. Και πιο άρρωστος όπως το νομίζετε. Αυτό ας το πάρουμε ως δεδομένο. Αλλά η κόρη σας πρέπει να πάρει έναν άντρα για τον εαυτό της. Η κόρη σας δεν είναι άρρωστη, άρα γιατί να πάρει γιατρό. Επειδή εγώ χρειάζομαι γιατρό και η καλή και η πάνω κόρη παίρνει αυτό που στο μέλλον θα σώσει τον πατέρα της. Τι άλλο θα ακούσω εδώ μέσα. Κύριε, μου επιτρέπετε να σας δώσω μια συμβουλή. Ως άνθρωπος του σπιτιού σας, Για δώστε. ξεχάστε από το γάμο. Γιατί? Γιατί η κόρη σας δεν το θέλει καθόλου. Καθόλου Πιο καθόλου δεν γίνεται. η κόρη μου. Ναι, η κόρη σας. Να, εδώ είναι, θα σας το πει και μόνη της ότι δεν θέλει καμία σχέση ούτε με τον κύριο χωρίς πατέρα, ούτε με τον κύριο χωρίς γιο, ούτε με κανέναν χωρίς σε ολόκληρο τον κόσμο. Η κόρη μου μπορεί να μην θέλει καμία σχέση με αυτή την οικογένεια γιατρών, αλλά εγώ θέλω κάθε μια τη σχέση. Και να ξέρεις, αυτός ο γάμος θα έχει μόνο ωφέλη. Ο κύριος Διαφορής έχει μόνο ένα τον Τωμά και θα αφήσει σε αυτόν όλη την περιουσία του. Ο κύριος Πυργών πάλι είναι ανήπαντρος και δεν πιστεύω να παντρευτεί, γι' αυτό θα αφήσει όλη την περιουσία του στον εκπλησιό του, τον Τωμά. Θα πρέπει να ξέρεις πως ο κύριος Πυργών έχει εισόδημα πάνω από 8.000 φράγκα του χρόνου. Ναι, πόσο στέξοντα έχω κάθε χρόνο για να έχει τέτοιο εισόδημα. 8.000 φράγκα είναι ένα σιγαστό ποσό. Σπουδαία και άγια τα λέτε εσείς, αλλά εγώ επιμένω στη συμβουλή μου. Βρείτε της άλλον άντρα, δεν της πάει καθόλου να γίνει η κυρία Διαφορής. Θα την κάνω εγώ να της πάει. Αχ, μη λέτε τέτοια απέσια πράγματα. Μα τι τόλμησες και είπες. Ποια είναι αυτά τα απέσια πράγματα. Αυτά τα παιχτήρια, το νερό και τα τέτοια. Μη τα λέτε. Αυτόν δέχτηκα, γιατί να μην τα λέω. Γιατί ο κόσμος θα πει ότι δεν ξέρετε τι λέτε. Ο κόσμος θα σου πει ότι θέλει. Αυτό που λέω εγώ είναι ότι η κόρη θα πάρει τον άντρα της διάλεξα. Δεν πρόκειται. Αν δεν πρόκειται αυτό, τότε πρόκειται να την κλείσω σε μοναστήρι. Αυτό κι αν δεν πρόκειται. Αμπά. Μάλιστα. Κοίτα γλώσσα. Εγώ της λέω ότι θα κλείσω την κόρη μου σε μοναστήρι και αυτή μου λέει ότι δεν θα την κλείσω. Ξέρω τι θα κάνετε. Η καρδιά σας δεν πάει να το κάνει. Η καρδιά μου πάει και παραπάει. Γιατί δεν μιλάτε σοβαρά. Μιλάω σοβαρότατα. Δεν θα σας αφήσει η πατρική σας αγάπη. Θα με αφήσει και θα με παραφήσει. Πού ξέρεις ότι θα κάνει πατρική μου αγάπη. Η Ατζελίκη θα σας αγκαλιάσει. Θα δακρύσει και θα σας ψιθυρίσει. Σε μένα θα το κάνετε αυτό. Παπά, και η καρδιά σας θα γίνει λιώμα. Η δικιά μου. Πέτε δεν έλεγες θα παραμείνει. Κι όμως λιώμα θα γίνει. Επιμένω στις αποφάσεις μου και δεν κάνω ποτέ πίσω. Εδώ τι θα κάνετε. Και πού ξέρεις εσύ τι θα κάνω. Ξέρω τι θα κάνετε, γιατί η καρδιά σας είναι χρυσή. Και πού ξέρεις εσύ την καρδιά σου. Ακόμα θέλω και είμαι πολύ σκληρός. Αυτό το γάμο δεν θα τον επιτρέψω. Εσύ, τι ανέβεια. Από πότε μια υπηρέτηκα να μιλάει έτσι στον κύριό της. Από τότε που ο κύριος της
Τι τίποτε κι όχι στον άλλο. Δεν άκουσες, σου είπα, μου έβγαλε μια λοσάρα. Και σ' άκουσα, και σε πίστεψα προλέμου. Τώρα ηρέμησε. Του ανέφερε, εάν ξανατρανάξεις το σύζυγό μου, θα πάρεις πόδι από εδώ μέσα. Κατάλαβες? Έλα, φέρε μου το παλτό με τη γούνια και μερικά μαξιλάρια να παλέψω τον κυριό στο πολυθρόνι. Αγάπη μου, τα χάλια σου έχεις. Κατέβαστε σκούφο στα αυτιά. Σου το έχω πει επανειλημμένες φορές. Τα αυτιά βάζουν. Ανοίγεις το στόμα σου να μιλήσεις ωραία και καλά. Κάνει ρεύμα και φράτ, παρπάζεις το κρύο. Σηκώ λίγο να σε πάρω και από κάτω. Θα στο πλάνη, στηρίζει. Και αυτό το άλλο πλάνη στηρίζει. Και αυτός διπλώτη και να μου πέφτει και μαλλιάρεις. Και αυτό για να μην βάζεις από πουθενά. Δεν σε βλέπω, δεν θα με ξεκάνεις, Ηρέμησε. Αρρώστησα πάλι. Τώρα δεν τα κλείνω καλά. Θέλω τουλάχιστον 5 συνόπια, 6 φάρμα και 3 λιφτές, τα 88 κλείσματα. Άμα ηρεμήσεις, δεν θα χρειαστείς τίποτα. Είσαι η μόνη μου περιβουλιά. Καημένο που το λιπονεμένο παγωνάκι. Περιστεράκι, θέλω να σου αποδείξω και έμενα να κάνει. Γι' αυτό πολλές φορές σου έχω πει, θα ήθελα να καλέσω τον συμβουλιογράφο και τη διαθήκη που θα ήθελα να κάνω. Ο Χριστός και η Παναγία και οι Άγιοι πάντες. Αυτό να μην το ξανακούσω ποτέ. Και μόνο η λέξη διαθήκη με κάνει και με τριχιάζει το δίκη. Προς το παρόν να σταματήσει να τριχιάζεις και όπως ξανά είπα να καλέσεις τον συμβουλιογράφο. Παρόλες τις ανατριχίλες, τον ειδοποίησα. Έξω είναι. Τι ωραία να περάσει. Ναι, και ευτυχώς που το σκέφτηκες εσύ. Θα δώσω μια λιγάκι. Γιατί εμένα το μυαλιζάκι μου είναι γεμάτο μόνο με την αγάπη μου για σένα. Ω, περάστε κύριε μου. Φωνφουά, περάστε. Καθίστε. Καραβίτσα. Δεν πειράζει. Η γυναίκα μου με ενημέρωσε πως είστε και πολύ έμπιστος και φίλος. Γι' αυτό σας κάλεσα για τη διαθήκη που θα ήθελα να κάνω. Α, τι ακούει η γυναίκα και σπάρασε η καρδιά μου. Μπορώ καθόλου να με. Η σύζυγός σας με ενημέρωσε για τις υποθέσεις σας, κύριε. Όμως, λυπάμαι. Δεν μπορείτε να αφήσετε τίποτα με τη διαθήκη σας. Γιατί? Διαθήκη μου είναι, ό,τι θέλω να γράφω. Α, δεν είναι έτσι. Στο Παρίσι βλέπετε ισχύει το εθνικό δίκαιο, ενώ σε άλλες επαρχίες εφαρμόζεται ο γραπτός νόμος. Εδώ λοιπόν, όποια διαθήκη να κάνετε είναι άκυρη. Στο Παρίσι δεν ισχύουν οι διαθήκες. Το μόνο που ισχύει εδώ είναι η αμοιβαία ζωή δωρεά, δηλαδή θα κανονίσει το ζευγάρι και αφήνει ένα στον άλλο την περιουσία. Τι λέμε, τι δωρεά, τι περιουσία, το ίδιο πράγμα είναι. Εσείς ούτε δωρεά πρέπει να κάνετε, ούτε διαθήκη. Γιατί? Γιατί πρέπει να μην υπάρχουν παιδιά. Μα γίνεται να μην υπάρχουν καθόλου παιδιά στο Παρίσι. Ενώ στο γάμο των δύο συζύγων, ούτε από τον κοινό τους γάμο, ούτε από το προηγούμενο γάμο του κοινού. Να, γι' αυτό έχουμε υπογεννητικότητα. Ωραία, αυτό σε νοιάζει τώρα. Άκου τι λέει δικός. Τέλος πάντων, εγώ έχω δύο παιδιά από το πρώτο μου γάμο. Το γνωρίζει. Άρα ούτε διαθήκη, ούτε δωρεά. Λυπάμαι. Και εγώ λυπάμαι ακόμα περισσότερο για το εθνικό δίκαιο του Παρισιού. Γιατί να μην γίνεται εγώ ένας άρρωστος ετοιμοθάνατος άνθρωπος να αφήσω στη χείρα μου ό,τι έχει και δεν έχει. Μα αυτή με αγαπάει, αυτή με ξεδένει, αυτή με ξεσκατίζει, αυτή όλα. Τέλος πάντων, θα μιλήσω με τον συμβολιογράφο, με τον δικηγόρο μου, να δω τι μπορώ να κάνω. Δικηγόρο, το χειρότερο μπορείτε να κάνετε. Οι δικηγόροι που στο Παρισίων είναι πολύ δυστυχοί. Για αυτούς το χειρότερο έγκλημα είναι να κάνεις διαθήκη, γιατί παραβαίνεις τον νόμο. Δυσκολία μου, δικηγόροι, κύριε. Ψυχικός δυστραμμένοι, γιατί θεωρώ διαστροφή κάθε μεσία ψυχής σας που απορρέπει να κάνει διαθήκη. Μακριά από δικηγόρο. Υπάρχουν άλλοι που μπορείτε να επισκεφτείτε. Πρόσωπα, πιο ευέλικτες και τα παιδιά. Άτομα που ξέρουν τα παραθυράκια και παίρνουν αφόρμα, παράνομο και νόμιμο. Άνθρωποι που ξέρουν να ορίζουν κάθε υπόθεση, να την κάνουν παλίτσα και να την περνάνε
και τίποτα στα αγαπημένα μου παιδιά. Υπάρχουν λύσεις. Μία είναι να βρείτε έναν κολλητό φίλο της κυρίας. Τι εννοείται? Διευκρινίζω, έμιστο φίλο της κυρίας, αντιστοίχιο φίλο. Και σε αυτό να μεταβιβάσετε με όλους τους νόμους τύπους την περιουσία σας. Και μετά. Πότε μετά? Μετά από τότε που, αν είχατε κάνει διαθήκη, τα λεφτά θα μέναν στη σύζυγό σας. Δώστε μετά. Ναι, τότε μετά. Ο έπιστος θα τα μεταβιβάσει στην κυρία. Αλλά υπάρχει κι άλλος τρόπος. Και αυτό και μετά. Μα για το μετά μου φωνάξετε για μένα. Σωστά, σωστά, πείτε μου. Εσείς υπογράφετε πως δείτε μπροστά και σε κάτι δανειστές. Τώρα υπογράφω. Τώρα υπογράφετε. Και οι δανειστές υπογράφουν πως δείτε μπροστά στην κυρία. Τώρα υπογράφουν και αυτοί. Και μετά? Είδατε που ρωτάτε από μόνοι σας. Μετά, αφού έχετε υπογράψει που σωστάτε, αυτοί παίρνουν όλα τα λεφτά και αφού υπογράψει που σωστάνε στην κυρία, τις τα δίνουν όλα. Αλλά υπάρχει και άλλος τρόπος. Για μετά και αυτός. Και για τώρα, μετατρέπετε όλη την περιουσία σε μεσητά και γραμμάτε πρωτές στον διαμαστή, τα βάζετε σε ένα μπαούλ και δείτε το μπαούλ στη σύζυγό σας. Από τώρα, όλα. Χριστιανία μου, γιατί μας ανέχεσαι με τέτοιες σκέψεις? Αν σε χάσω εσένα, Λεβέντη μου, τι θα έχω για συντροφιά? Τον Παόλο? Σωστά τα λες, αγαπημένη. Ναι, αγαπημένη. Αν σε χάσω εσένα, το Σούζα, Πες μου, πες μου. η ζωή δεν θα έχει καμία απολύτως σημασία για μένα. Και θα σε ακολουθήσω στον τάφο και θα σου δείξω το πόσο σε αγαπώ. Όχι, μη μου μιλάς. Για το τώρα. Από τώρα. Δεν είναι λίγο νωρίς να αρχίσει τα κλάματα και δυο σας. Αφήστε πρώτα να φτάσουμε εκεί και βλέπουμε. Αχ, κύριε, δεν ξέρετε τι σημαίνει ψυχική αγάπη. Άκουμα, το μόνο μου παράδειγμα είναι ότι δεν κατάφερα να σου κάνω ένα παιδάκι. Τόσα φάρμακα μου έδωσε ο κύριος Πηγόν, αλλά ακόμα. Αφού όχι ακόμα μέχρι τώρα, δεν το αφήνουμε και αυτό για πότε. Να δούμε πρώτα τι θα γίνει με την περιουσία και μετά. Μην με ταράζεις κι εσύ. Το παιδί είναι το μόνο που δεν μπορώ να της κάνω μετά. Τέλος πάντων. Μιλούσαμε για τη διεύθυνση. Τα πράγματα θα γίνουν όπως σας τα λέει ο κύριος Μπόμφουα. Όμως για να σε έχω εξασφαλισμένη από τώρα, θα έρθεις μαζί μου. Να σου δώσω 6.000 χρυσά φράγκ που έχω σε ένα ντουλαπάκι στο δωμάτιό πίσω από το κρεβάτι. Και 2 γραμμάτια πληρωτές στο χρυσό. Ένα από τον κύριο Δαμό και ένα από τον κύριο Σερό. Όχι, δεν θέλω τίποτα από αυτά. Αγάπη μου, πόσα είπες εσύ? Πόσα το ντουλαπάκι? 6.000 χρυσά φράγκ. Σου είπα να μην μιλάς για λεφτά. Άρα μου, πόσα είπες ότι είναι τα 2 γραμμάτια? Το ένα 2, το άλλο 4.000 χρυσά φράγκ. Όλα τα λεφτά του κόσμου είναι 0 μπροστά σε ένα κόσμο. Συγγνώμη, με την περιουσία τι θα γίνει, θα κάνουμε χαρτιά. Φυσικά, αλλά όχι εδώ. Δεν κάνει. Μας βλέπει. Πάμε μέσα. Στο γραφείο, στο δωμάτιο μου. Να στηριχτώ στο μπράτσο σου. Πολύ άτομα. Στηρίξου πάνω μου ένα στολικό μου αγόρι και άσε μου να σε καταδικήσω. Άκουσα πως τώρα είναι διαθήκη. Αυτή η μικριά σας ησυχία δεν έχει. Κάποιος σχέδιο έχει καταστρώσει να του πάρει όλη την περιουσία. Η δική του είναι και στη χαρίσια που φέρει. Η δικιά μου την καρδιά να μην είναι που φέρει. Άκουσες και μόλις το σατανικό του σχέδιο. Και σε εγκλιπαρώ μη με καταλήψεις από τη φάση που βρίσκομαι. Είσαι μόνη μου σύμμαχος. Εγώ να σας εγκαταλείψω. Καλύτερα να πεθάνω. Βέβαια, η μικριά σας πάει να με φέρει στα νερά της. Να με κάνει αργανώτης. Οπότε πρέπει να
για 10 σούπες την εβδομάδα. Αλλά ξέχασε να μου πει κατά μήκος, κατά πλάτος του δωματίου. Στην ιατρική όλες οι λεπτομέρειες έχουν σημασία. Κύριε, είναι εδώ ένας κύριος. Και γιατί φωνάζεις βρασοφραγιασμένο, δεν σου έχω πει ότι στους ασθενείς μιλάμε σιγά και διαρκικά. Μα κύριε, πρέπει να σας πω. Να το πεις, αλλά σιγά. Τι ψιθυρίζεις, βρε, δεν σ' ακούω. Να σας πω τι κάνει, σας ζητάει. Καλά, γιατί δεν το λες τόση ώρα. Να περάσει. Α, περάστε κύριε Σάκλα, καθίστε. Καθίστε. Κύριε, πιο σιγά. Δεν το κρατάς στο μυαλό μου. Κύριε, δεν ξέρετε πόσο με χαίρομαι που είστε καλά και διαπιστώνω πως η υγεία σας βελτιώθηκε. Άσε. Πώς το διαπιστώνετε αυτό? Δεν βλέπετε, ο κύριος έχει όπως πάντα τα χάλια του. Δίκιο έχει κουπέλα. Μα άκουσα πως είναι καλά και διαπιστώνω πως η υγεία του βελτιώθηκε. Τι, μη χειρότερα. Άκουσα πως είναι καλά και διαπιστώνω πως η υγεία του βελτιώθηκε. Μην τα λέτε και μην πιστεύετε τις διαδόσεις. Όπως τα λέμε. Πίνει, τρώει, κοιμάται, όπως κάθε άλλος άνθρωπος. Αλλά αυτό δεν τον εμποδίζει να είναι έτοιμος θάνατος. Έτσι ακριβώς. Κύριε, δεν ξέρετε πόσο λυπάμαι. Κι εγώ. Λοιπόν, έρχομαι εκ μέρους του καθηγητή που κάνει η οδική στη Δεσποινίδα Αυτός. Εσείς. Μάλιστα. Το έτυχε κάποιο επίγον ταξίδι και παρακάλεσε εμένα, που είμαι ο πιο στενός του φίλος, να τον αντικαταστήσω στα μαθήματα για λίγες μέρες. Να ξέρετε, ο Δεσποινής δεν πρέπει να διακόψει καθόλου, γιατί αλλιώς θα ξεχάσει όλα όσα έχει. Το ξέρω. Το ίδιο παθαίνω κι εγώ με τα κλείσματά μου. Λίγο να μην κοιτάει από πίσω μου, πάει σδούκωσα. Για να πήγαινε, φώναξε την κόρη μου να έρθει εδώ. Δεν θα ήταν καλύτερα να πάω το κύριο στο δωματιό της? Για ποιο λόγο να κάνεις τέτοιο κόμμα. Απλώς να της πεις να έρθει εδώ. Μα κύριε, κάνει ιδιαίτερο μάθημα. Πώς να κάνει το ιδιαίτερο στο δημόσιο? Θα το κάνει. Απλώς πες της να έρθει εδώ. Μα κύριε, για το δικό σας καλό το λέω. Η Αντζελή με τη μουσική της και τη φωνή της θα διαπεράσει τα αυτιά σας και θα τραντάξει το έδιτρετο μόνο σας μυαλό. Όχι, όχι. Η μουσική μείνει. Σαν τα κλείσματα. Αλλά όπως βλέπω έρχεται, πήγαινε να σε ετοιμάσει αυτή τη γυναίκα. Κόρη μου, ο δάσκαλος της οδικής σου έφυγε μια εξόρμηση στη φύση και έστειλε τον κύριο εδώ να σου κάνει μάθημα. Θεέ μου! Μα καλά, γιατί επικαλείσαι τον ύψιστο, τι σε τάραξε τόσο. Όχι. Δεν. Τι όχι και δεν. Κάτι σε τάραξε. Τι ήταν αυτό? Μία τρομερή σύμπτωση, πατέρα. Σύμπτωση. Ναι, σύμπτωση. Χθες το βράδυ, εδώ στον ύπνο μας, περνάω μεγάλη στεναχώρια. Η μεγαλύτερη του κόσμου. Και είναι ένας κύριος, ίδιος σαν αυτό που δίπλα σας. Και του ζήτησα βοήθεια και με έβαλα τη στεναχώρια. Και εγώ ταράχτηκα από τον άνθρωπο, δηλαδή στον ύπνο μου, στο ξύπνιο μου, καταλάβατε. Δεσποινής, χαίρομαι που απασχόλησα τις σκέψεις σας και με μάτια ανοιχτά και με πάτια κλειστά. Για να είστε σίγουροι πως όποια δυσκολία βρεθείτε, είτε όρθια είτε εξαπλωμένοι, δεν θα παραλείψω να σας βοηθήσω. Το ανέκανο να τρατάρισεις κάτι τον κύριο. Κύριε, φύγετε όλα τα τρατάρισμα. Παίρνω πίσω όσα σας είπα χθες και σας δηλώνω ότι συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Ήρθαν οι δύο διαφορείς, πατέρας και γιος. Δυο πράσινα που διαλέξετε. Δύο λέξεις που είπε και με κέρδισε. Κύριε. Κόρη σας, θα μαγευτεί μαζί του. Κύριε, δεν χρειάζεται να φύγει, δεν πλησιάστε. Απλώς να τρέχω την κόρη.
νεαρός. Είναι ως γιατρός, ως εξαίσιο του γιατρού. Εξαίσιο. Νάτι, εύκολα! Με το δείξει, κύριε. Περάστε, κύριε, περάστε. Ο κύριος λοιπόν, μα είχαμε αγορεύσει να γράψουμε. Του επαγγέλματος είστε κι εσείς, ξέρετε τι κινδυνεύει να πάτε. Μα φυσικά, σε κάθε επίσκεψή μας, είτε κοινωνική είτε προσωπική, χρέος μας είναι να φροντίζουμε για την υγεία του ασθενούς μας, όχι να του προκαλούμε περισσότερα προβλήματα. Κύριε, ήρθαμε, ο γιος με το Μάκελο, να σας εκφράσουμε την τεράστια ευχαρίστηση που μας προκαλέσατε με την τιμή που μας κάνατε να μας δεχτείτε και να μας προστηρίζετε να συγκεκριμενούμε. Για άλλους σας διαβεβαιώνουμε πως σε ό,τι έχει σχέση με το επάγγελμά μας, φυσικά θα σας υπενθυμίζουμε τους πλητές Μάλιστα. Και τώρα που τα συζητήσαμε μεταξύ μας και τα καταπίσαμε, σας παρουσιάζω τον γιο μου, τον Τωμά. Για να μου χαιρέτησετε όπως πρέπει. Νομίζω πως η σειρά χαιρετισμού αρχίζει από τον κολέγα. Πολύ σωστά. Κύριε, ήρθα να προσφέρω τους χαιρετισμούς μου, την ευγνωμοσύνη μου, την αγάπη μου και το σεβασμό μου σε εσάς, που σας θεωρώ σαν δεύτερο πατέρα μου. Και θα ήθελα να σας τονίσω πως σε εσάς είμαι πιο υποχρεωμένος από ότι στον πρώτο και βασικό πατέρα μου. Γιατί αυτός, ο πρώτος εννοώ, με γέννησε, άρα με δέχτηκε, γιατί δεν μπορεί να κάνει κι αλλιώς, ενώ εσείς με διαλέξατε. Η συγγένειά μου με εσάς είναι θέμα... Η συγγένειά μου με αυτόν είναι θέμα σαρκικό, δηλαδή αφού με έστειρε, δεν μπορούσε να κάνει κι αλλιώς. Ενώ η συγγένειά μου μαζί σας είναι θέμα πνευματικό, δηλαδή σας άρεσε και με διαλέξατε. Και επειδή οι πνευματικές λειτουργίες είναι ανώτερες από τις αρχικές, προσφέρουμε ιδιοφελώς για υιοθεσία. Αφού θα συγγενέψουμε έτσι κι αλλιώς. Γι' αυτό ήρθα να υποβάλω με κάθε ταπεινότητα και βλάβεια τα σέβη μου. Μπράβο στα πανεπιστήμια που βγάζουν τέτοια διαμάτια. Καλά τα είπα, παπά. Άριστα με τα πέρα. Δώσε το χέρι σου στον κύριο. Παπά, μπορώ να τη φιλήσω. Ασφαλώς. Κυρία, είναι ιδιαίτερη χαρά μου που θα σας κάνω δεύτερη μητέρα μου. Δεν είναι αυτή η γυναίκα μου, η κόρη μου. Και πού είναι η γυναίκα σας? Έχει μας στήσει λίγο. Παπά, μου άλλαξε τη σειρά. Μου είπες, δεύτερη να χαιρετήσω τη μάνα και τρίτη την ύφη. Τι να κάνω, περιμένω. Όχι, όχι. Δεν δίνουν τρία λόγια σε μένα. Και χαίρομαι στην άλλη μόλις έρθει. Δεσποινή, στην αρχαία Αίγυπτο, η Αρχαίο Άγαθα. Πέρασε αρχαίος από τον Κωσί. όποτε Δίνεις του αρχαίου ηλίου. έτσι και εμένα μου έρχεται να πω υλικά και αρμονικά λογάκια τώρα που φωτίστηκα από τον ήλιο της ομορφιάς σας, που δεν είναι καθόλου αρχαίος. Μία άλλη διαπίστωση. Οι επιστήμονες έχουν παρατηρήσει πως τα ηλιοτρόπια γυρνάνε πάντα προς εκεί που είναι ο ήλιος. Έτσι και εμένα, η καρδιά μου πάντα θα γυρνάει προς τον ήλιο των ματιών σας. Έχω κι άλλο παράδειγμα με τον πολικό αστέρα, αλλά το αφήνω να σας καταπληξώ μια ακόμη φορά. Προς το παρόν, Δεσποινής, θα ήθελα να ξέρετε πως καταθέτω την καρδιά μου στο βωμό των σωματικών σας προσώπων και πως μόνος μου σκοπός είναι να γίνω ταπεινός και υπάκουος υπηρέτης σας. Διαβασμένος νέος υποστηρίζει όλες τις αηδίες που λέει. Τι έχετε να πείτε? Ερχόμενοι άνθρωποι από τη Σοφία. Αν είναι τόσο καλό στην νευρική, όσο και στα λόγια μου, έχει μεγάλη παράδειγμα. Ναι, ναι, θα παρακαλούμε όλοι να μας αναλάβει η μεγαλοφίλια του. Εμπρός κονέ, φέρε καλά η χρησιμιά μας. Όπως διαθεσπώνετε, κύριε, όλοι θαυμάσουν τη σας. Σας θεωρώ που μας λύσει το καιρό για ένα τέτοιο παιδί. Όχι, δεν είμαι πατέρας του, αλλά ευχαριστώ. Τι να σας πω, είμαι πολύ περήφανος για τον γιο μου. Όσοι τον διαπιστώνουν, τον γνωρίζουν, διαπιστώνουν πως δεν έχει κανένα μέλος σε άτομα. Αλλά γι' αυτό διαθέτει κρίση, η οποία είναι σημαντική στην άσκηση του ιατρικού μας επαγγέλματος. Ως παιδί, κύριε, δεν ήταν ζωηρός και κινητικός
19 του δεν ήξερε ακόμα την αλφάβητο. Αλλά εγώ είχα γνώμη και έλεγα δέντρο που αποκτήσει αργά δίνει τον καλύτερο καρπό. Και ύστερα έλεγα πιο δύσκολα χαράζεις στο μάρμαρο από ό,τι στην άμμο, αλλά στην άμμο μένει στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Και μετά έλεγα είναι σίγουρα Κώστας και με φαντασία δυσκίνητη, γιατί διαθέτει ευτυχία, η οποία είναι πολύ σημαντικό. Χάρημα να έχει κάποιος. Στο Λύκειο, κύριε, ζορίστηκε πολύ, αλλά σπρώξε με την εργατικότητά του και την επιμέλειά του κατάφερε να πάρει το απολυτήριό του. Και στο πανεπιστήμιο δεν υπήρξε μαθητής που ζάλιζε περισσότερο τους καθηγητές του. Ό,τι έλεγαν αυτοί, το αντίθετο μικρός και με επιχειρήματα μάλιστα. Γενικά, χρησιμοποιούσε τις πιο περίεργες πτυχές της λογικής στα επιχειρήματά του. Και για κάτι άλλο είμαι πολύ περήφανος για τον γιο μου, γιατί σε αυτό είναι ίδιος με μένα. Είναι τυφλά προσκολλημένος στις θεωρίες των προγόνων μας. Δεν υποστηρίζει αηδίες του ότι το αίμα κυκλοφορεί στο σώμα και άλλες τέτοιες. Έχω γράψει μια μονογραφία εναντίον αυτού το κυκλοφοριακό που πλακωδώς υποστηρίζουν ότι το αίμα τριγυρνάει σε όλο το σώμα. Αηδίες. Αυτή τη μονογραφία που μάμα σε προσφέρω σε εσάς δεσποινείς με την άδεια του πατέρα σας φυσικά και να γνωρίζετε το πνεύμα του σε παθητικό περιβολή. Είναι χειρότερα. Τι δεν το κάνω αυτό. Κοιτάξτε! Έχει και εικόνες! Κάπως κρυβατοκάμερα που το κρεμάσουμε! Επίσης, δεσποινείς, με την άδεια του πατέρα σας φυσικά, σας καλώ σε μια νεκροτόμη σε σώμα παρκουλής κυρίας. Παρουσιάζω μια μονογραφία περί ανατομίας που πιστεύω πως θα ψυχαγωγηθείτε πολύ. Άλλοι τις πάνε στο δέντρο, άλλοι στην όπερα. Συνηθισμένα πράγματα καλέ. Αυτός θα την κεράσει μια νεκροτομή που θα τη θυμάται όλη της τη ζωή. Α, ήρθες αγάπη μου. Από εδώ, ποιος είναι το διαφορείς. Κυρία μου, ο ουρανός σας έχει απονείμει στον τίτλο της πεθεράς. Ενώ η Κύριε, χαίρομαι που ήρθατε κατάλληλα στιγμή να σας γνωρίσω. Ενώ η φυσική σας κατάσταση, που είπα και ξαναλέω, είναι μια κατάσταση που... Να, με κόψατε στη μέση της πρότασης και η μνήμη μου πούτωσε. Τώρα στο δεν ξεμπλώνεις, θα δεν σ' άρεσε. Αγάπη μου, άγγισες. Έχασες την τρομερή συζήτηση που είχαμε. Ναι, για ένα άτομα στην Αίγυπτο που μετατράπηκε σε λουλούδι και ονομάστηκε Μαργαρίτα. Κόρη μου, σε παρακαλώ, δώσε στον κύριο το χέρι σου και βεβαίωσε τον πως θα του είσαι πιστή σύζυγος. Μπαμπά! Μπαμπάκι, κάνε γρήγορα αυτό που σου λέω. Όχι, μπαμπά, δώσε μου λίγο χρόνο. Πρέπει πρώτα να μπει μέσα της και αμοιβαία συμπάθεια που δεν αγγέλει ένα επιτυχημένο γάμο. Σε μένα δεσποινείς, αυτή η συμπάθεια δεν περιμένει τώρα να αντίσει. Είναι ήδη φύσικα στο λουλούδι. Δεν χρειάζεται να περιμένω άλλο. Ναι, κύριε, εσείς έχετε μια ιδιαίτερη ευκολία σε όλα. Όμως εγώ είμαι αλλιώς. Και θέλω να ομολογήσω ότι τα προσόντα που έχω μέχρι στιγμής δεν με εντυπωσιάζουν ιδιαίτερα. Μη σε νοιάζει αυτό, θα το κάνεις άλλο. Μετά. Όχι, μπαμπά, ο γάμος είναι ψυχολογικός δεσμός. Όχι αναγκαστικά δεσμά. Κι αν ο κύριος από εγώ είναι όντως κύριος, δεν θα δεχτεί να πάρει μια κοπέλα την οποία του δίνουν με το ζόρι. Φαίνεται πως κάποιον άλλον έχει πάρει στο μάτι. Και να συμβαίνει αυτό, κύριε, θα είναι κάποιος που δεν επιτρέπει λογική μου και η τιμή μου. Ορίστε συμπεριφορά. Τα κορίτσια των καλών οικογενειών έφτασαν να περιφρονούν τις πατρικές εντολές. Πάνε οι εποχές που οι κοπέλες ήταν σπαστικές. Ο σεβασμός, κυρία, έχει τα όρια του. Η νόμη και η λογική δεν ισχύουν πάντα και πάντα. Σαν να λέμε, θέλεις να παντρευτείς, αλλά θέλεις να παντρευτείς όποιος σου κάνει κέφι. Αν ο παπάς δεν μπορεί να βρει κάποιον που να μ' αρέσει, τουλάχιστον με την παρόλο με δώσει κάποιον που δεν θα τα πείσω ποτέ. Κύριε, συγγνώμη που τα ακούει όλα αυτά. Κάθε κοπέλα παντρεύεται για ένα σκοπό. Εγώ θέλω να βρω έναν άντρα, τον οποίο θα τον αγαπώ και θα τον υπηρετώ σε όλη μου τη ζωή. Γι' αυτό με εξετάζω από μεγάλη προσοχή το θέμα γάμους. Αν δεν σπάει, παντρεύονται μόνο και μόνο για να ξεφύγουν από το έργο των γονιών τους και να αποκτήσουν την ελευθερία τους. Αν σπάει, κυρία, βρίσκουν το γάμο μια κερδοφόρα επιχείρηση. Αυτές ψάχνουν αφορμή για να χωθούν στο κρεβάτι ενός γέρου, επί το παράδοτο στο χάρο και δεν πληρώνουν
4 ημερών. Ή θα πάρεις τον κύριο εδώ ή θα σε κλείσει στο μοναστήρι. Εμείς, κύριε, να πηγαίνουμε. Στο καλό και να μας γράφει. Πολύ ωραίες επισκέψεις. Πολύ ωραίες επισκέψεις. Ξαναγύρισα, καλέ μου, και να σου πω κάτι σημαντικό. Περνώντας από το μάτι της Αταλή, είδα με ένα νεαρό που το σκάσε μόλις με την ευκαιρία. Νεαρός με την κόρη μου. Μάλιστα, ήταν μπροστά και μικρή η κόρη. Ζω, ρώτα την αμάχη. Όπως θα φεύγεις, για φώναξε την κόρη μου. Γι' αυτό μου άρεσε και δεν ήθελε τον άντρα μου της Γιάννης. Ήθελετε, παπά, η κυρία Μητριά μου, που ήθελε να σε δείξατε. Ναι, για πλησίασε. Σιλά στο κεφάλι. Ακούω. Ορίστε. Είπα Τι. ότι ακούω. Τι αυτό. Δεν έχεις τίποτα να μου πεις. Ακατάλαβα. Παρευθήκατε και θέλετε να σας κάνω παραμύθι. Ξέρω δύο. Το ένα είναι το μάτι του Βελιγάρου και το άλλο είναι από τα κόρα που τα μάθαμε προχτές. Ποιο θα τα πείτε. Κανένα. Και τώρα τι θέλετε. Κατεργάρα μου, ξέρεις πολύ καλά τι θέλω. Όχι, παπά μου, σας ελπίζω. Γιατί είσαι αντιπάκουη. Ναι, εσύ. Δεν σου έχω πει ότι βλέπεις να έρθεις αμέσως να μου το λες. Και αυτό κάνεις. Και δεν είδες τίποτα σήμερα. Τίποτα απολύτως. Ώστε έτσι, τώρα θα σου δείξω εγώ. Όχι, παπά. Θα πρέπει να τρέπεσαι. Δεν είδες έναν άντρα στο δωμάτιο της αδερφής σου. Παπά. Θα πρέπει να τρέπεσαι, τώρα θα δεις. Συγγνώμη, η αδερφή μου θέλει να σας πω κουβέντα. Όμως εγώ θα σας τα πω όλα. Πρώτα θα τη σπάσει, γιατί δεν σου ψέματα. Και μετά βλέπουμε. Συγγνώμη. Τώρα θα σου δείξω. Όχι, καλέ παπά. Μην με χτυπάτε. Με τσακίσετε. Δεν θέλω. Μικρή μου κόρη. Λουιζόν, παιδί. Σκότωσε το κορίτσι
Ναι, εγώ όμως με λυπάμαι λίγα παραπάνω. Τι να κάνω, έτσι είναι η ζωή. Να, ούτε να μιλήσω δεν μπορώ, ούτε να κουνηθώ. Μπορείς όμως να ακούσεις. Μπορώ. Αδερφέ μου, σου έχω πει για την κόρη σου την Ατζελή. Μου μιλάς για αυτή την ξενάτα με τη γαϊδούρα. Σε έχω τόσο αναζεμένα που αγορθάω με την κλείνω σε μοναστήρι. Α, τι όσο. Την κλείνω σε μοναστήρι. Όχι, φανταστήθηκες μόνο σε παγιοναυρό. Τέλος πάντων, να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Μια στιγμή μου έρχονται πάλι. Ένα μικρό στενάπρωμα και είμαι πίσω. Καλή κύριε, ξεχάστε πως δεν μπορείτε να περπατήσετε χωρίς αυτό. Αυλευσία μου. Έχω τόσες αρρώστιες. Μάθες τη μία και ξεχνάω την άλλη. Έχω να σας πω. Μην αφήσετε να περάσετε την ανεψιά σας. Θα κάνω ό,τι μπορώ να τη βοηθήσω. Είναι τελώς μπράβο και απορώ πώς θυμόθηκε στην κεφάλι του τοπικού σας. Αλλά έχω βρει έναν τρόπο να τα αλλάξουμε αυτά. Να φέρουμε ένα δικό μας γιατρό και να σε προστιάσουμε αυτό το κύριο υπουργό με τις ίδιες συνταγές του. Αλλά αφού δεν έχουμε δικό μας γιατρό, έχω σκεφτεί ένα άλλο σχέδιο. Τι σχέδιο? Είναι ένα απίστευτο σχέδιο που σίγουρα θα γίνει σε αυτό. Αφήστε το πάνω μας αυτό. Εσείς κάντε αυτό που σας είπα. Κάθουν άδος, έχετε αναποφυσμένους. Λοιπόν, αδερφέ, για να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας, θα μου υποσχεθείς κάτι. Αναλόγως. Ότι θα συζητήσουμε ήρεμα, Ήρεμα. με ψυχραιμία και χωρίς πάθος. Χωρίς πάθος και χωρίς ψυχραιμία, με ψυχραιμία. Δεν θέλω να προχωρώ στο θέμα. Αδερφέ μου, λεφτά έχεις. Άπορος δεν είσαι. Δεν είναι. Και έχεις μόνο μία κόρη να θρέψεις. Δύο. Η Λουιζόν είναι μικρή, δεν μετράει. Α, τρώει και αυτή για να μιλήσεις. Λίγες, είναι μικρή. Συνεχίζω και με μη διακόπτεις. Θα Αφού προσπαθήσω. λοιπόν, αδελφέ μου, λεφτά έχεις, γιατί θέλεις να κλείσεις και την κόρη σου στο μοναστήρι? Γιατί αδερφέ μου στην οικογένεια μου κάνω ό,τι θέλω εγώ. Δεν νομίζω. Η γυναίκα σου σε κάνει ό,τι θέλει και αυτή σε ρημάζει στην κρεβατομουρμούρα να κλείσεις και τις δυο σου κόρες σε μοναστήρι. Και σε ρωτάω, είναι τόσο του Θεού και της προσευχής η γυναίκα σου που θέλει να καμαρώσει και τις δυο σου κόρες καλόγριες? Δεν νομίζω. Τώρα μετράει όμως και η μικρή. Για το μοναστήρι, ναι. Κοίτα, ξέρω ότι δεν χωρεύεις τη γυναίκα μου. Αλλά ναι, για όλα αυτή φταίει εκεί το μυαλό σας. Το αντίθετο. Είναι μια θαυμάσια σύζυγος και νοικοκυρά που αγαπάει στοργικά και εσένα και τα παιδιά σου. Το ξεκαθαρίσαμε αυτό. Ας πούμε. Ωραία. Πάμε τώρα στην κόρη σου. Τι σε έπιασε και τη δίνει στο γιο αυτού μου του γιατρού? Γιατί αδερφέ μου, είναι ο μόνος τρόπος να έχεις να αποκτήσεις έναν εσωτερικό γιατρό με 20 τετρά ομάδια. Τον γιατρό τον διάλεξες για εσένα Φυσικά. και θα παντρευτεί εσένα? Όχι, για δεσμεύσεις είμαστε σε τέτοιες εποχές. Την κόρη μου. Και δεν σου έχει περάσει καθόλου από το μυαλό να διαλέξεις κάποιον που να της αρέσει? Καλέ μου πέρασε δεύτερο. Πρώτον, πέρασε να διαλέξω έναν γιατρό για εμένα. Τι να σου πω, είσαι απίστευτα πεισματάρης. Και τι θέλεις να έχεις γύρω σου γιατρούς? Γιατί αδερφέ μου είμαι πολύ άφηστος. Πολύ. Ποιος εσύ? Εσύ είσαι ο πιο γερός άνθρωπος που ξέρω. Τι υπερίσσεσαι? Δεν υπερίζομαι, σου το λέω καθαρά. Είσαι πολύ γερός, με τρομένη κράση και φανταστική εντοχή. Κανονικά με τις βλακίες που σου λένε οι γιατροί και σου δίνουν η φαρμακοποιή, θα πρέπει να έχεις τεζάρι. Αλλά να, που εσύ αντέχεις. Αδερφέ μου κάνεις λάθος. Θα σου φάγεται κάποιος να κρατάνε στη ζωή. Και πιστευτικά με τον κυριστικό, σε 2-3 μέρες θα μας σταματήσει να με φροντίσει. Πάει, πεχάσατε. Και για να πούμε και αυτό το άλλο. Τι κάνει κάποιος ακόμα να με στέλνει? Τίποτα. Τίποτα. Τίποτα απολύτως.
αρρώστησες, η μόνη ανάπαυση είναι η μόνη γιατριά είναι η ανάπαυση. Η φύση, αν την αφήσουμε ήσυχη να εφαρμόσει τους παντοδύναμους νόμους της, θα μας απαλλάξει από κάθε αρρώστιο του, από κάθε ανομαλία του οργανισμού που ονομάζεται αρρώστιο. Ο φόβος μας και η υπομονησία μας είναι η πίεση του κακού. Να ξέρεις πως οι περισσότεροι άνθρωποι δεν πεθαίνουν από τις ίδιες τις αρρώστιες, αλλά από τα φάρμακα που τους δίνουν οι γιατροί μας. Να, ο κύριος Κεράνης, Κώστα Φαρμακοποιός. Θα περάσει, θα περάσει. Τι θέλεις να κάνεις? Τίποτα τόσο σπουδαίο. Ένα κλεισματάκι και έρχομαι. Αδελφέ μου, αποτρελάθηκες. Δεν υπάρχει ώρα που να μην πάρεις κάτι από πάνω σου ή από κάτω σου. Κάνε μου τη χάρη και ηρέμησε. Κύριε Φλερά, πώς γίνεται να αναβάλω αυτό το κλείσμα για το βραδάκι και για άλλο πουρνό. Εσείς γιατί ανακατεύεστε? Ποιος εσύ που πέρατε ανάμεσα στον ασθενή και τα κλείσματά του? Με ποιο δικαίωμα του λέτε να παραμείνει εντολή του γιατρού? Ήρεμα κύριε, μάθετε να μιλάτε λίγο πιο πολιτισμένα. Δεν έχετε δικαίωμα να υποτιμάτε τα κλείσματά μου, ούτε να τρώτε το χρόνο. Ο κύριος Πυργών μου έδωσε ξεκάθαρες αφηγίες και θα πάρει την καταγγείλα πως δεν οφείλετε να κάνω πια. Θα σας δείξω εγώ. Τώρα μα θα κάνει εσύ να θες. Τι θα πάθεις? Με μία ανακλείσμα δεν θα πάθεις τίποτα. Και σου ξαναλέω, αδερφέ μου, πρέπει να γιατρευτείς. Αυτό λέω κι εγώ. Από την πιο σοβαρή αρρώστιά σου. Ποια από όλες. Όλες όσες έχω είναι σοβαρότατες. Την αιμονή με τους γιατρούς και τις αρρώστιες. Αδελφέ, αυτά εσύ τα λες επειδή είσαι γερός. Άμα έχεις όλες αυτές τις βαριές αρρώστιες, τι θα έλεγες? Όπως? Μη μετανάρεις από το κρίση. Μάθε τι έχω και τι δεν έχω. Αλλά να, ο κύριος Πυργών. Ερχόμουν να σας δω και στην πόρτα από τα πρόλογα φαρμακοποιός. Ποιος είναι αυτός που σας είπε να μην πάρετε τη συνταγή που σας διέτασα? Όχι, δεν είναι έτσι. Απλώς. Μην με αμφισβητείτε. Οποιαδήποτε κακοή είναι απαράδεκτη. Ανεπίτρεπτη. Κάτσα και σας έθεσα σπάνιο χειροποίητο κλείσμα. Μα εγώ δεν είπα τίποτα. Κλείσμα με τις καλύτερες προδιαγραφές. Γιατί τέτοιος σκόπος? Που θα έβαζε σε στρατιωτική τάξη τα εντόστιά σας. Μήνες, δεν μίλα. Και εσείς τον περιφρονήσατε. Όχι εγώ, αυτός. Τέτοια συμπεριφορά δεν θα το ξαναδεί. Ούτε εγώ. Αυτό είναι πραξιδόπημα κατά της ιατρικής και δεν μπορώ να φανταστώ ποινή που να σας τιμωρεί από σας ενώσει. Μην τη φανταστείτε, δεν υπάρχει. Επίσης, σας δηλώνω πως διακόπτω κάθε ιατρική σχέση μου μαζί σας. Μα κύριε Πυργών, σας είπα όχι εγώ. Επίσης, σας δηλώνω πως διακόπτεται κάθε συγγενική σχέση μου μαζί σας. Μα σας είπα χίλιες φορές όχι εγώ. Ναι, και για να σας το αποδείξω, αυτή τη χαμηλή δωρεά που κάνει στον αναπτυσιό μου, την παίρνω πίσω. Κύριε, ήταν παρεξήγηση. Φέρτε το κλείσμα στα διαμέσως από πίσω. Κανένας δεν έχει περιφρονήσει κλείσμα δικό μου. Δεν είναι έτσι. Πάνω από τον έτοιμος, να σε επιτρέψω εντελώς. Αφήστε τον, δεν του αξίζει. Θα σας χορηγούσα φάρμακα που θα σας απολύμαναν από όλους τους κακούς χειρούς. Κύριε Πυργών, σας είπα, δεν φταίω εγώ. Με καμιά καρδιά πέσετε τα πενταριά κλείσματα, θα σας είχα αποπλύνει το βυθό του εσωτερικού σας κόσμου. Κύριε Πυργών, σας είπα χίλιες φορές όχι, αυτός. Αλλά εσείς επιδείξατε άρνηση να διακριθείτε από τη σπάνια γένεια μου. Για συνεχίστε. Δηλαδή, επιδείξατε ανυπακοή πρωτοφανούς ασθενούς μου στον γιατρό του. Όχι εγώ, αυτός. Και επειδή προφεσπιτήσατε την αλάνθαστη συνταγή που σας διέθεσα, σας ανακοινώνω που σας εγκαταλείπω στην ελεηνή σας κατάσταση. Ω, ουρανή μου. Για να δω τι θα κάνετε τώρα, με το χαλασμένο σας αίμα, τα σκουπωμένα σας άντερα, την παραμαθωμένη φωλή σας και όλους τους κακούς χειμώνες να το βάλτε έτσι μέσα στο κορμί σας. Κύριε Πυργών. Και να ξέρετε, κύριε, πως σε 2-3 μέρες όλες οι αρρώστιες θα έχουν γίνει ανίατες. Έλεος. Θα οξυνθεί η πρωτοπεψία. Κύριε Πυργών. Και θα οξυνθεί η σχισπεψία.
απελπισία. Κύριε Πυρικό. Και σε απελπισία. Κύριε Πυρικό. Και σε δυσατερία. Κύριε Πυρικό. Και σε κολοτερία. Κύριε Πυρικό. Και τελικά σε ηθροπικία. Και ξέρετε, κύριε, με την ηθροπικία τέλος πάει στο επόμενο βήμα η κηδεία. Για να δείτε πως σας οδήγησε η υπολαιότητά σας. Πάει, πεθαίνω! Πάει, τέρμα, τελείωσα! Τι κάνεις έτσι? Νάτι, τη βλέπω! Ποια? Την ιατρική, είναι τη μένη χάρος, έχετε να παίρνει και κοιτή. Αδερφέ μου, αποτρελάθηκες. Να σε ακούσει κανένας να νομίσει πως ο κύριος Πυρκών κρατάει στο χέρι του τον ύπο της ζωής σου, που το κοντεύει και το μαθαίνει. Όσο γουστάρει αυτός. Τον ύπο της ζωής σου, το κρατάς εσύ ο ύπος, και τη δύναμη της ζωής σου είναι μέσα σου. Άμα καταφέρεις να το βάλεις καλά αυτό στο κεφάλι σου, θα απαλλαγήσεις από όλους τους ύπνους και τις αρρώστιες. Επίσης, αν τουλάχιστον από τη φύση σου δεν μπορείς να κάνεις χωρίς νεκρούς, βρες κάποιο αντίθετο επικίνδυνο. Χαϊδής, ο κύριος Πυρκός έχει τον οργανισμό καλύτερα από τον καθένα. Γι' αυτό μπορεί να με γιατρέψει και καλύτερα από τον καθένα. Τι να σου πω, έχεις έναν μοναδικό τρόπο να βλέπεις τα πράγματα. Κύριε, νομίζω ότι είναι ένας γιατρός. Γιατί ήρθε, γι' αυτό φώναξε. Δεν ξέρω. Τι γιατρός, Γιατρένιος. πώς τον λένε. Δεν ξέρω, αλλά μοιάζει πολύ με μένα. Εάν δεν ήμουν σίγουρη για την τιμιότητα της μάνας μου, θα έλεγα πως κάτι πονηρό έκανα μετά τον πατέρα του, το θάνατο του πατέρα μου. Πολύ ωραία. Να περάσει. Παραφέρω. Έχει ανοίξει η τύχη σου. Μόλις σε παρατάει ένας γιατρός, σε προλαβαίνει άλλος. Πρέπει να είσαι πολύ τυχερός. Πολύ τυχερός. Πολύ. Κύριε, χαίρετε. Γεια σας, περάστε. Πήρα το θάρρος να σας επισκεφτώ. Για να σας προσφέρω τις υπηρεσίες μου σε κάθε είδος απέμαξη ή κλείσμα που έχετε ανάγκη. Κύριε, με υποχρεώνετε. Οφείλω να ρευστώ σε κοπέλα. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να στείλω σε μια δουλειά τον υπηρέτη μου και γυρίζω αμέσως. Φυσικά, φυσικά. Πες, δεν είναι ίδιος η τουαλέτα. Ναι, της φαίνεται κάπως, αλλά δεν είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό. Η ιστορία είναι γεμάτη από τέτοιες παραξενίες της φύσης. Έχω μία. Με φωνάξατε. Εγώ. Όχι. Θα παράκουσα. Ναι, αλλά κάτσε εδώ να δεις. Ο γιατρός είναι ίδιος με σένα. Πού δεν προλαβαίνω. Έχω τόσες δουλειές κάτω. Ευχάριστα να είδα. Αν τους έβλεπα και τους δύο μαζί, θα ελπιζόμουν πως είναι ένα. Ναι, πολλοί άνθρωποι έχουν μπερδευτεί με τέτοιες ομοιότητες. Μα σου λέω, έλας και εγώ θα την πάθω. Κύριε, χαίρετε και συγγνώμη που έφυγα. Βλέπω με κοιτάτε παράξενα. Πόσο χρόνο με κάνετε? 26. Αν 27. Είμαι 90. 90. Μάλιστα, αλλά με τα μυστικά της επιστήμης μου διατηρούμε γερός και τρασερός. Δηλαδή, βλέπω μπροστά μου έναν νεαρό 90. Μάλιστα. Εγώ είμαι ένας πλανόδης γιατρός. Γυρίζω από πόλη σε πόλη, από επαρχία σε επαρχία και ψάχνω να βρω ασθένειες επιπέδου. Ψάχνω να βρω ασθενείς που να έχουν, πώς θα σας το πω τώρα, ασθένειες θανατηφόρες. Δεν καταδέχομαι να ασχοληθώ με μπανάλ ασθένειες, πνευμονίες, ρευματισμούς, ημικρανίες, πύρετους και τέτοια. Ψάχνω να βρω ασθένειες επιπέδου, ασθένειες με προσωπικότητα, πνευμονίες, πανούκλες, υδροπικίες, ελονοσίες, ακατάσχετες εσωτερικές αιμορραγίες. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Κύριε, εύχομαι να έχετε όλες αυτές τις ασθένειες ή έστω ένα σοβαρό πακέτο από αυτές. Ελπίζω να σας έχουν αφήσει έρμο και βοήθητο και τώρα αργό στον επιθανάτιο ρόχο σας να σας αναστήσω με τα μοναδικά γιατρικά μου. Κύριε, με υποχρεώνετε που έφτασετε να είμαι σχεδόν
Παντού. Πάλι πνεύμονες. Ορεξία έχετε. Κανονική. Πνεύμονες. Κρασί πίνετε. Ένα-δύο ποτηράκια την ημέρα. Πνεύμονες. Ποτέ παραπάνω. Άντε, 3-4. Πάλι πνεύμονες. Τι διετά ξεσόρισε ο γιατρός σας. Σούπες. Ο αμαθής. Κοτόπουλο. Ο αμαθής. Όλα γαστά. Αμαθής. Αυγά φρέσκα. Αμαθής. Κρασί. Πολλά νερά. Έως και το κρασί είναι νερωμένο. Αμαθής. Και πριν αυτό, δαμάσκιο. Για να δείξετε όλα ωραία εδώ μέσα. Αμαθής, άσχετος και απαράδεκτος. Εμένα να ακούσετε. Το κρασί σας είπε νερωμένο. Ναι, τέλος. Σκέτο, ποτέ με νερό. Επίσης, το κρέας ποτέ βραστό και την αρουλιά στο αίμα. Το κρέας μαγειρευτό. Σας είπε άποχο. Ναι, μόνο. Μόνο με ξύκι. Επίσης, άφθονο ξύρους καρπούς για να πήξει το αίμα, παχύ κίτρινο τυρί, αλευρότητες, κουρέγια για να γλιστράνε όλα μέσα κανονικά, όπως είπατε κι εσείς. Κύριε, πρέπει να μάθετε κάτι. Πεθαίνω. Όχι. Ο γιατρός σας είναι ηλίθιος. Θα σας φέρω εγώ έναν δικό μου γιατρό και όποτε έχουμε στην πόλη θα σας επισκέπτομαι. Κύριε, θα με υποχρεώσετε. Συγγνώμη, αλλά βιάζομαι. Πρέπει να πάω σε ένα συνέδριο για κάποιον που πέθανε χτες. Μα τι θα θέλετε το συνέδριο, αφού πάει, τέσσερα. Πρέπει να εξηγήσω στους γιατρούς τι έκαναν λάθος και πέθανε. Αλλά για μια στιγμή. Αυτό το χέρι το χρειάζεστε. Ποιο από το δύο. Το δεξί σας. Ναι, όσο και το αριστερό. Εγώ στη θέση σας θα το έκοβα. Γιατί? Γιατί τρώει τροπή από το άλλο χέρι. Κοιτάξτε, δεν με πειράζει το πέρα που είναι. Στο πρόβλημά σας. Αυτό το μάτι το χρειάζεστε. Ποιο από το δύο. Το αριστερό. Εντάξει, δεν με ενοχλεί. Εγώ στη θέση σας θα το έβγαζα. Γιατί? Γιατί η όρασή σας μοιράζεται στα δύο. Εάν το βγάλετε, το δεξί σας μάτι θα κοιτάει καλύτερα. Κοιτάξτε, προς το παρόν να σκρινήσω και τα μάτια μου και τα χέρια μου και βλέπουμε. Σωστά, σωστά. Μπορώ να σας αφαιρέσω στην επόμενη επίσκεψή μου. Λοιπόν, χαίρετε. Κύριε, συγγνώμη που δεν σας συνοδεύω, αλλά για ασθενείς ποτέ δεν σηκώνονται. Ναι, ξέρω. Χαίρετε. Λαμπρόσιοπος. Ναι, ένας από τους προκοπής. Καλός, αλλά βιαστικός. Δεν πρόλαβε να μου εξηγήσει. Έτσι είναι η φράση. Και τι έλεγε. Βγάλε το ένα μάτι, κόψε το άλλο χέρι. Να μην οπουλώσει και κύκλοπα στην κατάστασή μου. Ναι, αλλά όχι τώρα. Άλλη φορά είπα. Γεια σας. Καλά, τι έγινε. Αυτός ο γιατρός ήθελε, λέει, να μου πάρει τη σφίγγωμά μου. Καλά, και δεν τον άφηνες. 90 χρονών είναι. Τι θα σου έκανε. Λοιπόν, αδελφέ μου, τώρα που έφυγε ο κύριος Σπυργών και βρήκες καινούργιο γιατρό, πιο αστέρι, μπορώ Τι. να σου μιλήσω για το προξενιό. Ποιο ξένο. Αυτό που έφυγε την Ανζελή. Φυσικά και όχι. Η Ανζελίκ θα πάει στο μοναστήρι. Τα έχω αποφασίσει. Το έχεις αποφασίσει ή κάποιος άλλος σου το επιβάλλει. Μην επανέρχεσαι. Ξέρω ότι έχω έρθει στη γυναίκα μου. Επανέρχομαι, γιατί δεν σ' αντέχω. Εντάξει, να δεχτούμε τη μανία σου με τους γιατρούς και τις αρρώστιες, αλλά να πέφτεις και σε όλες τις παγίδες της γυναίκας σου, αυτό ποτέ. Α, κύριε, μην μιλάτε έτσι τη κυρία μου. Η κυρία λατρεύει πάρα πολύ το κύριο. Ναι, ρώτα μου και θα δεις. Όλο χάρια είναι η παιδί μου. Γεγονό. Και τι ανησυχία την πιάνει κάθε φορά για την κατάσταση της υγείας μου. Άλλο πράγμα. Και πόσο με φροντίζει, τι κόπους κάνει για χάρη μου. Αυτό. Πού το πάτε, και θα σας το αποδείξω. Κύριε, μου επιτρέπετε να αποδείξω στον αδελφό
λατρεμένη σας. Φυσικά, αλλά πώς θα το δείξεις? Η κυρία έρχεται από να είναι. Εσείς θα κρυφτείτε και εσείς θα κάνετε τον τόμα. Μη χειρότερα που παίρνω τον τόμα στην κατάστασή μου. Και τάκι, πόσο θα θρηνήσετε για το θάνατό σας. Τώρα που το σκέφτομαι, είναι και αυτό μια ευκαιρία. Γιατί όταν θα πεθάνω, δεν θα δω την αγαπημένη μου κατευθυντή. Εντάξει. Λοιπόν, την ακούω να έχετε. Στις θέσεις σας, ο κρυμμένος, ο νεκρωμένος. Αχ, κυρία, τι μαύρη μέρα και τούτη. Τι σημαίνει, Τζονέτα? Πάσα σας το πόδο, μαύρα το νέο. Ο άντρας σας. Και κυρίας. Ο άντρας μου. Ναι, κανείς δεν ξέρει πως το έπασα. Εγώ εδώ ήμουνα. Και μου μείνε εκεί. Είσαι σίγουρη? Μα σας λέω, πιο σίγουρη δεν γίνεται. Δόξα τω Θεώ και την Παναγία και όλους τους Αγίους. Κλείτες αυτά. Μου ξεπλακώθηκε η καρδιά. Έλα, Κρετούνε, κλαις που πέθανε αυτός. Σίγουρα τον άνθρωπο. Μα, κυρία, στους θάνατους κλαίμε ή έστω και κρίζουμε. Άντε καλέ, γιατί καλά ήταν ο Σουσούς. Σκοτούφης ήτανε και βρωμιάρης και σιγαμερός. Συνέχεια να πονεί γύρισματα στο πισινό του, φάρμακα στο στόμα του, συνέχεια να βύθει, να φτύνει και να φυσάει τις μίξες του. Μας είχε μέσα με τον ύπνο του και μας κατσάρασε και ο μάμου. Αυτή είναι για να την φυλάσει την εγωκίδια. Ναι, θέλω να την βοηθιά σου. Θα τελειώσουμε αυτή την ιστορία και να έχεις και εσύ το κέρδος σου. Ευτυχώς που δεν ήταν κανένας άλλος μπροστά. Τώρα θα το σύρμω στο κρεβάτι του, θα κρατήσουμε μυστικό το θάνατό του, μέχρι να κάνω εγώ αυτό που πρέπει. Δηλαδή να μαζέψω τα χειρόγραφά του, τα λεπτά του, τα κλεισίματά του. Ναι, λοιπόν, ξόδεψα τα καλύτερα μου χρόνια κοντά του. Να μην έχω και δεν έχουμε κέρδος. Πρώτα όμως πρέπει να του πάρουμε τα κλειδιά. Ώστε έτσι, κυρία Μανταμίτσα. Ώστε έτσι, κυρία Σιδικαίου. Πόσο μ' αγαπάς, Τάμα, ο Μακαρίτης! Δεν είναι Μακαρίτης! Αλλά τώρα βάλεις νερό. Βάζεις τα πρώτα και φύγες γρήγορα. Πω, πω, ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Αλλά ακούω την κόρη σας να έρχεται. Τώρα να ξεκαθαρίσουμε όλα τα αισθήματα αυτής της οικογένειας. Στις θέσεις σας πάλι. Τι έκανες, καλέ, γιατί κλαις και τι Αχ, τι μαύρη μέρα! Τι μαύρη μέρα, τι μαύρη μέρα, τι έγινε? Ο πατέρας σας! Ο παπάς, τι λες, καλέ? Νάτος! Εδώ είμαι! Του δεκάτησα λοιπόν τη Μιανκέ! Τι δυστυχία, τι σκληρό χτύπημα που μας επήγασε η μοίρα του Ανέ. Έχασε το μόνο άνθρωπο που είχα στον κόσμο και πήγε σκαστό στο δίκτυο γιατί τον είχε να το καρδίσει. Τι θα κάνω από τώρα, πού θα βρω παρηγοριά, μπαμπά! Τι πάθατε, δικιά μου, Τζελίκη, γιατί κλαίτε? Κλαίω, μένει μου κλαίω, γιατί έχασα ό,τι σημαντικότερο είναι στον κόσμο. Έχασα τον πατέρα μου. Ουρανή, πόσο αυτό το δυστύχημα και τόσο ξαφνικά. Τώρα που είχα παρακαλέσει το θείο σας να μας αγαπήσει. Τώρα που ερχόμουν κάθε σεβασμό. Να το παρακαλέσω να σας δώσει σε μένα. Τώρα πρέπει να πεθάνει. Αχ, λάθη, λάθη το μυαλό σας. Τώρα που πέθανε ο πατέρας μου, δεν θέλω πια να ζω στον κόσμο και δεν υπάρχει πια καμία ελπίδα να παντρευτούμε. Θα κλειστώ στο μοναστήρι. Ακούς, μπαμπά, θα κάνω αυτό που πάντα ήθελες. Θα κλειστώ στο μοναστήρι. Πόλη μου λατρεμένη. Δεν πέθανε, καλέ. Τώρα που δεν λατρεμένη. Πεθαίνω και η μάθη καλά. Μου απέτυχε το βράδυ στο χαρακτήρα. Μπαμπά, δεν ξέρεις πόσα χαίρομαι που να είσαι νεκρός. Και τώρα που είπα γονατιστή, δεν θέλω να
Και γιατρός γίνομαι, και φαρμακοποιός γίνομαι. Και ό,τι άλλο γίνομαι για να ρωτήσω τον ένα δικαστήριο. Μου ήρθε μια ιδέα. Γιατί δεν γίνεσαι εσύ ο ίδιος γιατρός? Έτσι δεν έχεις κανέναν ανάγκη. Μα είσαι τρελός! Φοιτητής στην ηλικία μου. Στην ηλικία σου ξέρεις περισσότερα από όσο οι νέοι. Και θα σου είναι πολύ πιο εύκολο να μάθεις και τα υπόλοιπα. Μα όλοι αυτοί οι αθλητικοί όροι είναι στα λατινικά. Μάθετε στο σχολείο. Μόλις φορές το σκούφο και τη στολή, θα τα θυμηθείς και θα τα πάρεις μια χαρά. Δηλαδή ότι φοράει σκούφο και τη στολή και είναι γιατρός. Ναι, και θα μιλάς στα λέει ό,τι σου έρχεται. Στην ιατρική κάθε μπουρδα γίνεται θεωρία και κάθε βλακεία σοφία. Χώρια που έχετε ήδη το μουσι έτοιμο. Έλα, αποφάσισε ή τώρα ή ποτέ. Τι εννοείς τώρα? Τώρα, όπως λέμε, εδώ και τώρα. Και Εδώ, μέσα. στο σπίτι μου. Ναι, οι περισσότεροι δάσκαλοι της ιατρικής είναι φίλοι. Θα στείλω κάποιον να τους φωνάξει και θα κάνουμε την τελετήριο. Για να το λες εσύ. Πάμε, εσύ. Μα τι λέτε, οι φίλοι σας καθηγητές που θα έρθουν, ερωτήσεις σημαίνουν. Ναι, σκέφτηκα να διασκεδάσουμε λιγάκι απόψε. Έχω κάτι φίλους ηθοποιούς που έχουν έρθει στην πόλη και έχουν ετοιμάσει ένα intermezzo για την τελετή ενός γιατρού. Θα τους φωνάξουμε εδώ πέρα, ξέρετε, μουσική, χορός, επαγγελίες και τέτοια. Μπορούμε και εμείς από ένα ρόλο, αλλά προσοχή, ο αδερφός μου είναι ο πρωταγωνιστής. Αυτή δεν θέλω να γελιοποιηθεί ο παπάς. Δεν θα γελιοποιηθεί, το αντίθετο. Θα σας δείξω πώς πρέπει και εμείς να συμμορφωθούμε με τις βιορυθμίες του. Θα πάρουμε και εμείς από ένα ρόλο, έτσι θα γελιοποιηθούμε και εμείς ο ένας τον άλλον. Λάθος, κανένας δεν θα γελιοποιηθεί επειδή έχουμε καρναβάλι. Ελάτε, πάμε να γελιοποιηθούμε. Συμφωνείτε, αφού το λένε οι θείες μου, δεν μπορώ να πω όχι. Άξιο φίλο προφεσόρι και κανότατη τον τόρι. Μαζευτήκαμε απόψε, άλλος ράβει και άλλος κόψε. Για μια τελετή μεγάλη, που τον τόρο άλλο θα βγάλει. Βλέπω κλείσματα κρατάτε και βουδιά που κοπανάτε. Κύριοι γύρω κάτι σπλετά μυστέρια που βραδεύει στα χέρια. Και όπου βλέπετε παράδες, γίνεστε καλοφαγάδες. Είστε υπέροχοι όλοι και καλύτεροι στην πόλη. Σώζετε ζωές ανθρώπων με τα μοιρία τόσο τρόπο. Τον γειτόν η ευεργέτηση, τόσο κλειπιού η υπηρέτηση. Τις αρρώστιες πολεμάτε, τους αιώνες δεν νικάτε. Όλη επιστήμη των αιώνων και εξαιρετικό προγόνιο. Πάντοτε σε διαφωνούμε και νέους γιατρούς μειούμε. Πρόεδρε, αγαπημένοι και πολύ αγαπημένοι. Πρώτη ερώτηση που θέλω, και είναι εύκολη ποτέ, αν και το ψήφι των βιών. Πώς τον άνθρωπο μεργώνει, πώς τον προξενεί ζαλούρα και απόκτηση στα όρια. Η απάντηση βρίσκεται στα βιβλία της Μοντανολογίας. Είναι αντέντρωτο αφιόρι, που το φύλλο την αρκώνει. Φέρνει στο μυαλό ζαλούρα και υποκείτηνο στο ούρα. Μπράβο, μπράβο, η πιο τέλεια απάντηση που έχει ποτέ δοθεί. Σίγουρα, σίγουρα πρέπει στον κλάδο των ιατρών να ενταχθεί. Έχω ερώτηση σπουδαία για μια θεραπεία νέα. Μέτρα για υδροπικία θέλω να αναφέρεις 3. Χωρίς ιδιαίτερη σκέψη, αναφέρω. Πρώτον κλείσμα, δεύτερον αφέμαξη, τρίτον καθαρτικό. Μπράβο, μπράβο, η πιο τέλεια απάντηση που έχει ποτέ δοθεί. Σίγουρα, σίγουρα πρέπει στον κλάδο των ιατρών να ενταχθεί. Θέλω απάντηση γενναία, για μια θεραπεία νέα. Για τους ελεύθερους με άσθημα, ο γιατρός πώς κάνει θαύμα. Κάνει και παρακάνει, με 3 εντολές. Πρώτον κλείσμα, δεύτερον αφέμαξη, τρίτον καθαρτικό. Μπράβο, μπράβο, η πιο τέλεια απάντηση που έχει ποτέ δοθεί. Σίγουρα, σίγουρα πρέπει στον κλάδο των ιατρών να ενταχθεί. Σε περίπτωση μοιραία, έχεις θεραπεία νέα όταν ο ασθενής πεθαίνει και στην αγκαλιά σου μένει. Στην έσχατη περίπτωση, συνιστώ τα εξής. Πρώτον κλείσμα, δεύτερον αφέμαξη, τρίτον καθαρτικό. Μπράβο, μπράβο, η πιο τέλεια απάντηση που έχει ποτέ δοθεί. Σίγουρα, σίγουρα πρέπει στον κλάδο των ιατρών να ενταχθεί. Σε ασθένεια χρονία, ξέρεις νέα θεραπεία. Για να μην σας κουράσω και την ηρεμία μου χάσω, ευθαρσώς σας αναφέρω τις μεθόδους που εγώ
ξέρω. Πρώτον κλείσμα, δεύτερον εφέμεξη, τρίτον καθετικό. Μπράβο, μπράβο, η πιο τέλεια απάντηση που έχει ποτέ δοθεί. Σίγουρα, σίγουρα πρέπει στον κλάδο των ιατρών να ενταχθεί. Οι απαντήσεις που ήταν στα πλαίσια της λογικής, με άρες της γνώσης, της επιστήμης της ιατρικής, σου δίνουν το δικαίωμα να γίνεις και εσύ γιατρός. Και από το πουγγί του κάθε αστυνομός. Και εσύ γιατρός. Τώρα όλους. Μάλιστα, όπως μου. Ορκίζεσαι πιστός να μείνεις στις συνταγές. Ορκίζομαι. Ορκίζεσαι να μην δίνεις φάρμακα που εμείς εγκρίνουμε και ορκίζεσαι να μην παίρνεις λιγότερα από όσα παίρνουμε. Ορκίζομαι. Με αυτό το σκούφο που σου φόρησα, γιατρό ισότιμο όνομά σας έριξα. Τώρα έχεις την άδεια να γράφεις συνταγές. Μπορείς να κάνεις αφιβάσεις και φραγμές. Μπορείς να κόψεις χέρι χωρίς να διορθείς, αλλά και να σκοτώσεις χωρίς να τιμωρηθείς. Δόκτορες και προφέσορες, είναι τελείως περίπτωμα να προσπαθήσω. Τη θέση σας και τα έργα σας να ενισχύσω. Στον ήλιο δεν γίνεται με φως να ενισχύσεις. Στον ουρανό δεν γίνεται αστέρια να χαρίσεις. Στον ωκεανό τα κλίματα και στην άδεια της γης. Και στην ιατρική θέση ανωτερής. Ένα βαθύ ευχαριστώ που με καταδεχτήκατε. Και ισότιμο γιατρό με εσάς πλάι σας με δεχτήκατε. Ο ταπεινός πατέρας μου και η μητέρα φύση δεν φαντάζονταν ποτέ πως έμενε να μαθήσει. Από εμένα ένας γιατρός με τρομερή σοφία που θα στεκόταν δίπλα σας σε πλήρη ισοτιμία. Ευγνώμων με ο Ισόβιος και ένα σας λέω μόνο, τα ιατρικά προσόντα μου πάντα τα βελτιώνω. Άξιε συνάδελφε, 1000 χρόνια να ζήσεις, αφού κατάφερες τόσο ωραία να μιλήσεις. Τώρα είσαι πια γιατρός, λεφτά να βγάζεις, να τρως, να πίνεις και να διασκεδάζεις. Με κλείσματα τους ασθενείς να ξεπλώνεις και άλλους να γιατρεύεις, άλλους να σκοτώνεις. Πάντα να έχεις στο μυαλό σου τη μία συνοστινών και ακόμα πιο πάντα την τσέπη γιατρών και πανοκοπιών. Άξιε συνάδελφε.